Γράμματα. Έριξα το κέρμα κι ήρθαν γράμματα. Βιώνω από καταιγίδες με εγκάβματα και τραύματα. Μα διάλεξα κορώναρα, συνηθισμένα πράγματα. Τυχεία της στιγμής, μα προφανώς. Και οι άτυχες στιγμές ήταν στιγμές απλώς, καθώς το νόμισμα έχει μονάχα δύο όψεις. Μα τελικά αποκόμισα πως ήτανε αντίθετο στα λόγια μου με όλες του τις πτώσεις. Ποιος νόμος του Μέρφυ, οι δαίμονες μου παίζουνε τον τέφι. Κι ό,τι άσχημο αντίκρισα κάπως μου επιστρέφει. Με βλέπει σαν μια μαριονέτα και μου γνέφει καταφάτικα, αφού ξέρει πως με ελέγχει. Μα σου είχα πει θα βρούμε φως στο βάθος, με ελπίδα την ανάκαμψη. Μη μας ρουφήξει ο βάλτος, κάπως να δούμε χρώμα και να πετάξουμε μαζί πάνω από το χώμα. Η τύχη αλλάζει, με ένα μηδί άμα θα φύγει το χαλάζει. Ανέμελα σφυρίζει όσο η θέα μας σκεπάζει. Αν δεν μπορώ να βγω στεγνός μέσα από τη βροχή, θα αρχίσω να χορεύω μέχρι μέσα μου να στάζει. Ας αλλάξει η εποχή. Ο τροχός δεν κάνει κύκλους νομοτελειακά και οριακά. Δεν γυρίζει καν, ας τον στρέψουμε εμείς πριν μας συνθλίψει. Αν γυρίζει θα διώξουμε τη θλίψη μακριά. Δεν θα είμαστε σκιά στην ίδια μας τη μοίρα, πολεμώντας μια πλημμύρα με δυο ξύλινα κουπιά. Μα κάτοικοι στον ήλιο τώρα πια, όσο του να μας κάψει να γυρέψουμε για αλλού μια στεριά. Η τύχη αλλάζει, να το θυμάσαι, το κέρμα πάλι πιάσε. Ώρα να γίνουν θαύματα, άσε την κορώνα. Σήμερα εμπιστεύομαι τα γράμματα. Δυο πτυχές του εαυτού μου συγκρουστήκαν και το κέρμα ήμουν έξαρχης εγώ. Ρίξε με ψηλά στον ουρανό να πέσω, ίσως μονάχα τότε να εκπληρωθώ. Κι άμα χάνεις την παρτίδα και τελειώνει η κλεψίδρα, κάπου βρίσκεται το ζάρι, κρυμμένο κάτω από την κάθε σου ελπίδα.